Βλέπετε αμέσως τα πλάνα. Οπαδοί λοιπόν της τοπικής ομάδας και οπαδοί της ΑΕΚ, βλέπετε στο πάρκινγκ του γηπέδου, συνεπλάξαν. Παντελής η απουσία της αστυνομίας, δεν υπάρχει πουθενά. Βλέπετε και εσείς λοιπόν τα θλιβερά αυτά πλάνα, μερίδα βεβαίως οπαδών, κάποιοι θερμοκέφαλοι. Συνεπλάξαν μετά το τέλος του αγώνα του Πανηλιακού με την ΑΕΚ. Θυμίζουμε ότι η ΑΕΚ κέρδισε 3-0 στο παιχνίδι, με τον Πανηλιακό πάντοτε να μάχεται για την παραμονή του. Τώρα έρχεται κάποια αστυνομική δύναμη για να χωρίσει τους οπαδούς των δύο ομάδων. Και ευτυχώς βεβαίως που αποφεύθηκαν και τα χειρότερα. Νωρίτερα να θυμίσουμε βεβαίως ότι στην Κρήτη. Ενώ όλα αυτά συμβαίνουν μέσα στα ελληνικά γήπεδα εν έτη 2001, έξω από αυτά λαμβάνουν χώρα επεισόδια ευτυχώς μικρότερης έκτασης. Στον Πύργο, μετά τη λήξη του αγώνα Πανηλιακός ΑΕΚ, που βρήκε νικητές τους κυτρινόμαυρους με 3-0, οπαδοί των δύο ομάδων συνεπλάκησαν χωρίς ευτυχώς να αναφερθούν τραυματισμοί. Την ίδια ώρα στον Πύργο, μετά το τέλος του παιχνιδιού του Πανηλιακού με την ΑΕΚ, φίλαθλοι των δύο ομάδων συνεπλέξαν έξω από το γήπεδο. Ωστόσο, η γρήγορη επέμβαση της αστυνομικής δύναμης απεσώθησε τα χειρότερα.